Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μια ακόμα εκπομπή Οικονομικές Διαδρομές ξεκινά. Και ετοιμαστείτε σήμερα για μια εκπομπή η οποία θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για πολλούς και διάφορους λόγους. Ο πρώτος και κυριότερος λόγος είναι ότι θα μιλήσουμε με τον κύριο Ηλία Μαρκόπουλο, ο οποίος είναι οικονομολόγος και δικηγόρος, αλλά είναι το κυριότερο πρόεδρος του κόμματος Νέα Ελλάδα. Και τώρα τελευταία με το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας υπήρξε ένα πρόβλημα. Η Νέα Δημοκρατία χρησιμοποίησε τον όρο Νέα Ελλάδα και ο κύριος Μαρκόπουλος δεν είναι καθόλου ευχαριστημένος γι' αυτό, γιατί είναι ένας τίτλος κόμματος τον οποίο τον έχει καταχωρήσει. Είναι δικός του και δεν μπορεί κάποιος άλλος να το χρησιμοποιεί από ό,τι μας λέει ο κύριος Μαρκόπουλος. Τα λέω κύριε Μαρκόπουλο, καλησπέρα σας. Κύριε Πορτοκάλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα σας. Είναι τα πράγματα όπως ακριβώς τα περιγράφετε. Όμως πρέπει να σας πω ότι δεν είναι η Νέα Δημοκρατία. Σήμερα είναι η Νέα Δημοκρατία. Εχθές ήταν ο κύριος Λοβέρδος. Προχθές ήταν ο κύριος Αβραμόπουλος. Νωρίτερα ήταν η κυρία Αγγελοπούλου. Νωρίτερα ήταν η κυρία Μπακογιάννη. Ο κύριος Στατούλης. Πολλοί ηράστησαν το όνομα της Νέας Ελλάδας. Αλλά η Νέα Ελλάδα είναι κόμμα το οποίο ιδρύθηκε, υφίσταται και κατέθεσε την ιδρυτική της διακήρυξη στον Άριο Πάγο σύμφωνα με τα όσα προβλέπει ο νόμος στις 18 Μαΐου του 2010. Όταν δηλαδή ο προδότης Παπανδρέου υπέγραφε το πρώτο μνημόνιο παραδίδοντας την κυριολεξία, την εθνική κυριαρχία της χώρας. Προδότης είναι βαριά κουβέντα. Είναι η πραγματικότητα, είναι η αλήθεια. Δεν το λέω εγώ, το λέει η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Άξι. Κύριε Πορτοκάλη. Ο κόσμος λέει αυτά που λέει και τα ακούμε. Εμείς θέλουμε να ακούσουμε από εσάς όμως. Οι πολίτες έχουν τον πρώτο λόγο. λόγο. Τα επιχειρήματά σας για να αιτιολογήσετε την λογική της έννοιας προδότης. Κοιτάξτε, ο κύριος Παπανδρέου το 2010 έκανε μία επιλογή. Οδήγησε τη χώρα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και στο Μνημόνιο. Όταν εξελέγει και γνωρίζετε πάρα πολύ καλά 2-3 μήνες νωρίτερα, δηλαδή τον Οκτώβριο του 2009, γνωρίζετε πολύ καλά το περιβόητο «λεφτά υπάρχουν». Μάλιστα. Μιλούσε για άλλα πράγματα, υπόσχεται διαφορετικά πράγματα και αμέσως μετά έκανε τελείως διαφορετικά. Από όσα δεν προκύπτουν και έρχονται σήμερα στη δημοσιότητα από στενούς τους συνεργάτες, ο Παπανδρέου γνώριζε την πραγματικότητα, συνομιλούσε ήδη με τον Στρος-Καν, τον τότε διευθυντή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, και προετοίμαζε να παραδώσει τη χώρα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Γνωρίζετε καλύτερα από μένα τι σημαίνει μια χώρα να βρίσκεται κάτω από τον έλεγχο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Βλέπετε σήμερα τι συμβαίνει στη χώρα μας. Δεν κυβερνά η κυβέρνηση, κυβερνά η Τρόικα. Κυβερνά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν ξέρω ποια άλλα σκοτεινά κέντρα εξουσίας, τα οποία υπαγορεύουν στις ελληνικές κυβερνήσεις την πολιτική την οποία πρέπει να ακολουθήσουν. Αν ο Παπανδρέου με αυτά που διέπραξε δεν διέπραξε εθνική προδοσία, τότε κύριε Πορτοκάλη, ποιο είναι το αδίκημα της εθνικής προδοσίας και πώς μπορούμε να το περιγράψουμε, ποιο είναι το περιεχόμενο του. Ποιο είναι το περιεχόμενο του. Ο Παπανδρέου παρέδωσε την εθνική κυριαρχία. Ναι ή όχι. Αυτό το γνωρίζουν οι πάντες. Ο ίδιος ο Δικηγορικός Σύλλογος της Αθήνας, σε ανακοίνωσή του, περιέγραψε λεπτομερώς, βήμα προς βήμα και στοιχειοθέτησε νομικά την εθνική προδοσία του Παπανδρέου και την παράδοση της εθνικής κυριαρχίας σε ξένα κέντρα εξουσίας. Μάλιστα. Αυτό που λέτε είναι επιχείρημα. Και έτσι όπως το θέτετε, μοιάζει για πολλούς να έχετε δίκιο. Το θέμα είναι αυτό που λένε οι πολλοί, ότι δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Εσείς πιστεύετε ότι ο κύριος Παπανδρέου μπορούσε να κάνει διαφορετικά? Ναι. Ότι μπορούσε να μην μπει η χώρα στην επιρροή της Τρόικας, ναι, κάτω από την επιρροή της Τρόικας? Ναι, πιστεύω, σας το λέω ειλικρινά, πιστεύω και ως οικονομολόγος ότι ο κύριος Παπανδρέου έκανε μια επιλογή την οποία ειλικρινά πιστεύω δεν θα την έκανε κανένας Έλληνας πολιτικός σε εκείνη τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Έβαλε τη χώρα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και στην Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ υπήρχαν τότε πολλές διαφορετικές λύσεις. Όπως? Θα σας πω αυτή την οποία πιστεύουμε εμείς. Την περίοδο εκείνη, όταν η χώρα, ο Παπανδρέου έδωσε στοιχεία στους Ευρωπαίους ότι το έλλειμμα της χώρας δεν ήταν 8, 7 ή 9% που παρουσίαζε η Νέα Δημοκρατία,
ότι ξεπερνούσε το 15,5% και πήγε, όπως γνωρίζετε, τότε σε Συμβούλιο Κορυφής στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είπε ότι έχω να κάνω με μια χώρα απατεώνων. Δεν είναι η πραγματικότητα αυτή την οποία μέχρι σήμερα οι ελληνικές κυβερνήσεις σας παρουσίαζαν, αλλά η πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική και είναι αυτή και αυτή και αυτή. Διωγγώνοντας, όπως γνωρίζετε, το δημόσιο χρέος, με αυτά τα οποία ξέρετε και τα οποία συνέβησαν με την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία, με τον Παπακοσταντίνου τότε, ο οποίος και παραπέμπεται, όπως ξέρετε, για 3 κακουργήματα και έπεται συνέχεια. Τότε λοιπόν υπήρχε άλλη επιλογή. Μπορούσε να πει στους Ευρωπαίους, ακούστε κύριοι, η χώρα πράγματι έχει ένα μεγάλο δανεισμό. Θέλουμε να ξέρουμε ποιος είναι ο δανεισμός αυτής της χώρας, από πού προέρχεται, αν τα δάνεια τα οποία τότε πάρθηκαν, δόθηκαν, είναι νόμιμα, αν τα επιτόκια τα οποία πληρώναμε για τα δάνεια αυτά ήταν νόμιμα, να κάνουμε δηλαδή μια αναδιαπραγμάτευση, να δούμε ποιο είναι το πραγματικό χρέος της χώρας, να συζητήσουμε, να βρούμε λύσεις και σε ένα λογικό, εύλογο χρονικό διάστημα να μπορέσει η χώρα, χωρίς αυτή την πίεση την οποία υφίσταται σήμερα ο ελληνικός λαός και την εξαθλίωση, να αποπληρώσει τα χρέη της. Εμείς δεν λέμε όχι στην αποπληρωμή των χρεών. Εμείς δεν ζητάμε να μας τα χαρίσει κανείς. Πήραμε δάνεια, να τα πληρώσουμε. Να τα πληρώσουμε κάτω από συνθήκες όμως τέτοιες που να μην οδηγήσουμε τον ελληνικό λαό στην απόγνωση, να μην οδηγήσουμε τον Έλληνα πολίτη και την ελληνική οικογένεια στην πλήρη εξαθλίωση. Τώρα που ερχόμουν στο κανάλι σας, κύριε Πορτοκάλη, πρέπει να σας πω ότι στους δρόμους, στους κάδους, νέοι, ηλικιωμένοι, παιδιά, σε κάδους σκουπιδιών είχαν ανοίξει τα καπάκια και ψάχνανε μέσα να βρούνε ό,τι μπορούσαν να βρούνε για να αποτελέσει αυτό κάτι για την επιβίωσή τους. Αυτό νομίζω είναι δραματικό. Αυτό εμένα δεν μπορεί να με αφήσει και τον κάθε Έλληνα και εσάς πιστεύω ασυγκίνητο, μας συγκλονίσει θέμελα και δεν μπορούμε να συγχωρήσουμε σε όλο το πολιτικό σύστημα από το 1974 μέχρι και σήμερα με τις επιλογές του οδήγησε τον τόπο εδώ που σήμερα ζούμε δραματικά όλοι οι Έλληνες. Και ας πω και κάτι, φοβάμαι ότι τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα. Από το Σεπτέμβριο και μετά τα πράγματα θα είναι δραματικότερα, οι απολύσεις θα αυξηθούν, οι συντάξεις και οι μισθοί θα μικρύνουν, η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, η υγεία, η νοσοκομιακή περίθαλψη θα είναι ανύπαρκτες και ο ελληνικός λαός οδηγείται σε πλήρη αδιέξοδο. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε Πορτοκάλη, και κανείς δεν μπορεί να την ωρεοποιήσει. Και θα σας πω και κάτι, ερχόμενος στην αρχική σας ερώτηση. Η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ του Βενιζέλου, η Νέα Δημοκρατία του Σαμαρά, κανείς δεν μπορεί να ωρεοποιήσει σήμερα την κατάσταση ή να εξαπατήσει για μία ακόμη φορά τους Έλληνες δημιουργώντας ψευδεπίγραφα κόμματα. Η Νέα Ελλάδα δεν είναι ένα πολιτικό κόμμα μόνο, είναι το όραμα, είναι οι ελπίδες του ελληνικού λαού, των νέων Ελλήνων και ολόκληρου του ελληνισμού, κύριε Πορτοκάλη. Δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν ο οποίος οδήγησε την χώρα σε αυτά τα δραματικά αδιέξοδα, ο οποίος έβαλε την υπογραφή του κάτω από το μνημόνιο 1, 2, 3, τα μεσοπρόθεσμα, τα μακροπρόθεσμα και εξαθλίωσε τον ελληνικό λαό και σήμερα οι Έλληνες πηδάνε από τα μπαλκόνια και αυτοκτονούνε, δεν θα του επιτρέψουμε να ξαναεξαπατήσει τον ελληνικό λαό, γιατί επί 38 ολόκληρα χρόνια αυτοί οι ψεύτες και οι κλέφτες, οι πολιτικοί απατεώνες οδήγησαν τον λαό σε αυτά τα αδιέξοδα. Η χώρα πέρα από τα οικονομικά αδιέξοδα αντιμετωπίζει και προβλήματα άλλα, τα οποία θα τα συζητήσουμε, πιστεύω, σε μια άλλη εκπομπή που θα έχετε την καλοσύνη να μας καλέσετε εκτενέστερα. Γιατί έχει τώρα. Γιατί το έχει τώρα. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε. Νιώθω πως δεν θα αφήσετε να ξαναχρησιμοποιήσουν τον όρο Νέα Ελλάδα. Αυτό είναι βέβαιο. Και τι έχετε σκοπό να κάνετε γι' αυτό? Κοιτάξτε, ήδη τον κύριο Λοβέρδο του έχουμε ασκήσει ασφαλιστικά μέτρα, τα οποία δικάζονται στις 30 Αυγούστου, του καταθέτουμε μήνυση και αγωγή, διότι ο κύριος Λοβέρδος πήρε όλο το όνομα του κόμματος Νέα Ελλάδα και με μία παραποίηση, βάζοντας δίπλα με πολύ μικρά γράμματα τα οποία δεν μπορείς να τα διαβάσεις αν δεν βάλεις τα γυαλιά σου, συμφωνία τάχα για τη Νέα Ελλάδα. Και αν θα δείτε το συμφωνία, ούτε καν φαίνεται. Το για τη Νέα δεν φαίνεται για την, λέει συμφωνία
Νέα Ελλάδα με τεράστια γράμματα. Θα δείτε τις παρουσιάσεις τις οποίες έκανε. Τους προλάβατε, κύριε Μαρκόπουλε? Δεν τους πρόλαβα εγώ, τους πρόλαβε ο ελληνικός λαός. Εμείς, κύριε Πορτοκάλη, ειλικρινά θέλω να σας πω, εκφράζουμε τις μύχιες ελπίδες, τα όνειρα του απλού Έλληνα πολίτη. Εμείς είμαστε απλοί Έλληνες πολίτες. Εμείς δεν διεκδικούμε αξιώματα και καρέκλες. Εμείς διεκδικούμε να υπηρετήσουμε με συνέπεια και ευθύνη την πατρίδα μας και τον ελληνικό λαό. Και ξέρετε, για μας τι προέχει? Πρώτα και πάνω από όλα και όλους, για μας, κύριε Πορτοκάλη, είναι η Ελλάδα. Και για τους περισσότερους Έλληνες, Θαρώ. Είμαι βέβαιος. Είμαι βέβαιος. Εγώ θα το ξαναπώ, τους προλάβατε. Λέτε ότι τους πρόλαβε ο ελληνικός λαός. Μένω και στα δύο, τα ακούμε και τα δύο, τα ακούει και ο κόσμος και τα δύο και κρατάει και τα δύο. Εκείνο που θέλω να πω στη συνέχεια, αφήσατε ένα υπονοούμενο ότι θα συναντήσει και άλλες δυσκολίες η Ελλάδα στη συνέχεια. Θα ήθελα έστω προς το τέλος της εκπομπής να αναφερθούμε στο τι εικάζεται, στο τι φαντάζεται ότι μπορεί να συμβεί. Αλλά πιο μπροστά είστε στη Βόρεια Ελλάδα. Προφανώς εδώ πέρα κάνετε κάποιες συναντήσεις, είδατε κάποιους πολιτικούς. Ναι. Είδατε κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο, κάποια συγκεκριμένα πρόσωπα τα οποία σας είπαν ότι θα σας βοηθήσουν, ότι ναι, βλέπω πάρα πολύ κόσμο, βλέπω και κάποιους πολιτικούς οι οποίοι δεν σημαίνει, καταρχήν να σας πω κάτι, εμείς δεν είμαστε ισοπεδωτικοί. Δεν σημαίνει ότι οι πάντες ενέχονται για όσα συμβαίνουν σήμερα στον τόπο. Υπάρχουν έντιμοι Έλληνες πολιτικοί οι οποίοι προσπάθησαν, αλλά ξέρετε, μέσα σε αυτό το συρφετό των πολιτικών απατεώνων, των ανίκανων και όλων αυτών που κατακλείσουν τη χώρα από το 1974 και μετά, δεν μπόρεσαν αυτοί να προσφέρουν ή να υπηρετήσουν την πατρίδα όπως αυτοί θα ήθελαν. Ναι, έχω συναντήσει Έλληνες πολιτικούς στη Βόρεια Ελλάδα, πάρα πολύ κόσμο, απλούς ανθρώπους, μας καλούν όλα τα περιφερειακά κανάλια, όπως και εσείς έχετε την καλοσύνη να μας παραχωρείτε το βήμα για να ακουστούν οι απόψεις μας και οι προτάσεις μας, ραδιόφωνα και όχι μόνο. Και πράγματι δεν σας κρύβω, νιώθω εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στην οποία μεγάλωσα, τελείωσα το σχολείο, για πολλά χρόνια στη Θεσσαλονίκη, νιώθω ότι εδώ χτυπάει η καρδιά του ελληνισμού. Εδώ τα πράγματα είναι διαφορετικά, εδώ νιώθεις περίεργα, εδώ όταν περιδιαβαίνεις τις γειτονιές των πόλεων της Βόρειας Ελλάδας και μιλάς με Μακεδόνες και Βορειοελλαδίτες, νιώθεις πραγματικά μία συγκίνηση να σε διακατέχει, κύριε Πορτοκάλη. Και δεν σας κρύβω, είμαι ευτυχής. Ολοκληρώνω βέβαια την περιοδεία μου τις ημέρες αυτές και δεν αισθάνομαι και ιδιαίτερα ευχάριστα που θα φύγω, αλλά υπόσχομαι ότι πολύ πολύ σύντομα θα είμαι και πάλι εδώ για να έχουμε επαφές, να ανταλλάξουμε σκέψεις, να ανταλλάξουμε απόψεις, να ακούσουμε προτάσεις, γιατί εμείς δεν είμαστε σωτήρες, δεν πιστεύουμε ότι εμείς μόνοι μας μπορούμε να σώσουμε τον τόπο. Εμείς θέλουμε όλους τους Έλληνες πολίτες να συμπαραταχθούν σε αυτή την προσπάθεια που λέγεται Νέα Ελλάδα. Μαζί όλοι εμείς οι Έλληνες θα χτίσουμε τη Νέα Ελλάδα. Μπορούμε, γνωρίζουμε, ξέρουμε. Έχετε φωτιά και σας καίει και αυτό είναι σημαντικό. Η φλόγα σας είναι έκδηλη, είναι φανερή, κύριε Μαρκόπουλε. Σας ευχαριστώ. Αυτό είναι καλό. Πολύ. Πριν προχωρήσουμε στα ερωτήματα, τα οποία θα είναι σχετικά γρήγορα αυτά που θα σας κάνω και θα ήθελα και γρήγορες απαντήσεις για να πιάσουμε λίγο το εύρος της πολιτικής και της οικονομικής σκηνής. Ναι. Θα ήθελα πολύ να μου πείτε, λέτε από το 1974 και μετά, δηλαδή από το 1974 και πριν τα πράγματα ήταν καλύτερα. Κοιτάξτε, η περίοδος της επταετίας δηλαδή σας φάνηκε ήταν πιο καλή, πιο σταθερή? Κύριε Πορτοκάλη, όχι, δεν μπαίνω σε αυτή τη λογική. Σας λέγω ότι από το 1974 και μετά, διότι γνωρίζετε ότι το 1974 αποτελεί για κάποιους ορόσημο τάχα για τη δίθεν μεταπολίτευση. Δεν το λέτε. Ναι. Δεν σας κρύβω ότι για μας το 1974 δεν έγινε μεταπολίτευση. Δεν υπήρξε μεταπολίτευση. Τώρα θα γίνει μεταπολίτευση. Τώρα ο ελληνικός λαός, όλοι μαζί θα κάνουμε την πραγματική μεταπολίτευση. Τώρα θα φέρουμε την πραγματική δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο και τώρα όλοι μαζί οι Έλληνες θα δημιουργήσουμε τη Νέα Ελλάδα. Ωραία λοιπόν. Πάμε στα δύσκολα ερωτήματα. Να πάμε. Εγώ θα ρωτήσω είναι δύσκολο, θα φανεί στην πορεία. Εντάξει. Ερώτημα πρώτο. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει έναν προσανατολισμό συγκεκριμένο, είναι δυτικός. Είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μπαίνει στη διαδικασία να ακούει τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτός είναι ο προσανατολισμός της. Καλός, κακός, δανεικά, πραγματικά, αληθινά,
ψεύτικα χρήματα τα έπαιρνε από την Ευρώπη. Της έδωσε κάποια δισεκατομμύρια ευρώ και την έχει αρπάξει, την έχει βάλει στη Μέγγενη. Η Ελλάδα έχει καμιά άλλη επιλογή? Έχει να κάνει κάτι άλλο από το να δέχεται την Μέγγενη των εταίρων? Κοιτάξτε, στο σκεπτικό που αναπτύξατε και στο ερώτημά σας θα απαντήσω ως εξής. Εμείς λέμε ναι στην Ευρώπη. Αλλά σε ποια Ευρώπη? Σε μια Ευρώπη λαών κυρίαρχων και όχι κυριαρχούμενων. Δεν είναι τέτοια. Όχι. Εμείς λέμε ναι. Σήμερα είναι μια απόλυτα τυραννική Ευρώπη. Σωστά. Δεν έχει καμία σχέση η Ευρώπη της αλληλεγγύης, η Ευρώπη των λαών και των πολιτισμών και ό,τι φαντάστηκαν οι οραματιστές της και αυτοί που την λειτουργήσαν, την ίδρυσαν, την προχώρησαν. Σήμερα οι ηγέτες είναι πολύ λίγοι σε σχέση με τους πρικισμένους ηγέτες που τη δημιούργησαν, αλλά αυτοί είναι. Συμφωνούμε Δεν απόλυτα. έχουμε άλλους. Συμφωνούμε μαζί απόλυτα, κύριε Πορτοκάλη. Εμείς μιλάμε για μια Ευρώπη λαών ισότιμων, κρατών κυρίαρχων και όπως είπατε πάρα πολύ σωστά, σε μια Ευρώπη λαών της αλληλεγγύης. Δεν είναι όμως τέτοια. Δεν είναι τέτοια. Θα πρέπει να την κάνουμε τέτοια. Ωραία. Θα πρέπει να την κάνουμε τέτοια. Προς αυτή την κατεύθυνση. Εάν μας ακούει η ηγέτης της ηγέτιδας Ευρωπαϊκής Δύναμης, κάποτε είχαμε και τον άξονα Γαλλίας-Γερμανίας, τώρα είναι μία. Αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε ό,τι θέλει η Ευρώπη, κάνουμε ό,τι θέλει η Γερμανία. Αν λοιπόν μας πιέζει τόσο πολύ, και αυτή είναι, δεν υπάρχει κάτι άλλο, εμείς τι κάνουμε? Ακούστε. Αυτό είναι τεράστιο δίλημμα. Αυτό που λέτε είναι έτσι. Εμείς όμως, όταν κάναμε την επιλογή και είπαμε ναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι στην Ευρωζώνη. Μπήκαμε σε άλλη Ευρώπη. Μπήκαμε σε άλλη Ευρώπη, ακριβώς. Εμείς πιστεύαμε για μια άλλη Ευρώπη. Εγώ δεν σας κρύβω, το 1992 έχω γράψει ένα βιβλίο «Η Οικονομία και ο Πολίτης», μέσα στο οποίο αναπτύσσω για ποια Ευρώπη μιλάμε, ποια Ευρώπη θέλουμε. Και αργότερα ένα άλλο βιβλίο που γράφω, «Η πορεία της Ελλάδας προς την ΟΝΕ». Εμείς μιλάμε για μια άλλη Ευρωπαϊκή Ένωση. Μιλάμε για μια άλλη νομισματική ένωση. Αυτή δεν υπήρξε ποτέ. Εμείς δεν μιλούσαμε ποτέ για μια Γερμανική Ένωση. Σε καμία περίπτωση. Ούτε θα το δεχόμασταν αυτό ποτέ. Πέραν τούτου, δεν σας κρύβω, χωρίς να θέλω να αναμασίσω πράγματα τα οποία λέγονται από διάφορες πλευρές, πρέπει να σας πω, κύριε Πορτοκάλη, ότι το αλγευρικό άθροισμα στο τι μας οφείλει η Ευρώπη και στο τι οφείλουμε στην Ευρώπη εμείς είναι θετικό υπέρ της Ελλάδος. Συμφωνούμε. Μας οφείλει η Ευρώπη. Ποιος το ξέρει αυτό? Μα με συγχωρείτε, είδατε τι σας είπα, από το 1974 μέχρι σήμερα όλες οι κυβερνήσεις, όλες οι ηγεσίες και όλα τα κόμματα που συμμετείχαν, προσέξτε, όχι οι κυβερνήσεις μόνο, και τα κόμματα που συμμετείχαν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο προσπάθησαν προς αυτή την κατεύθυνση, κύριε Πορτοκάλη. Βρε αδέλφια Ευρωπαίοι, βρε εταίροι Ευρωπαίοι, εμείς δεν θέλουμε το μνημόνιο. Τι κάνουμε? Κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να θέσουμε δηλαδή. Ακούστε, θα σας πω κάτι. Καταρχήν, θα σας απαντήσω πάνω σε αυτό. Υπάρχει το διεθνές δίκαιο. Στο διεθνές δίκαιο, λοιπόν, υπάρχει μια νομολογία, η οποία λέει ότι όταν μια χώρα έχει τα προβλήματα που έχει σήμερα η Ελλάδα, και σας λέω ότι εδώ υπάρχουν δεδικασμένο και υπάρχουν αποφάσεις, νομολογία. Όταν μια χώρα αντιμετωπίζει τα προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η Ελλάδα, η κυβέρνησή της πρέπει πρώτα και πάνω απ' όλα να θέσει το συμφέρον του λαού της. Εάν από το εισόδημα το εθνικό, το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν, το λεγόμενο ΑΕΠ, μπορεί να αποπληρώσει, στο χρόνο που μπορεί να αποπληρώσει, τις δόσεις από τον δανεισμό της, βεβαίως και θα πρέπει να το κάνει, χωρίς να θέσει σε κίνδυνο την διαβίωση και το βιωτικό επίπεδο των Ελλήνων πολιτών. Σε αυτό πάνω υπάρχει δεδικασμένο, κύριε Πορτοκάλη. Ποιος το έχει επικαλεστεί? Εμείς υπογράψαμε, ο Παπανδρέου παραδέχτηκε καταρχήν, όπως γνωρίζετε, ότι μέσα σε 10 λεπτά στην διάσκεψη κορυφής στην Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να μπει η χώρα στο μνημόνιο. Ο Χρυσοχοΐδης και η πλειάδα των υπουργών τότε του Πασόκ είπανε εμείς δεν το διαβάσαμε καν, ήταν πολλές σελίδες. Δεν το είχαν διαβάσει και υπογράψανε κάτι που δεν διαβάσανε. Σας ερωτώ κάτι πολύ απλό. Εάν ο κύριος Χρυσοχοΐδης βρισκόταν σε ένα υποκατάστημα τράπεζας και έπαιρνε ένα δάνειο για τον εαυτό του, για την οικογένειά του, για το σπίτι του, θα διάβαζε τη σύμβαση την οποία θα υπέγραφε ή θα την υπέγραφε έτσι? Θα έπαιρνε και φακούς. Θα έπαιρνε και φακούς. Για την πατρίδα όμως και για την Ελλάδα ούτε φακούς πήρε, ούτε καν κάθισε να το ξεφυλίσει. Τα ίδια είπε και η κυρία Κατσέλη. Είχε εμπιστοσύνη στον πρωθυπουργό του. Ναι.
Τα ίδια είπανε και οι άλλοι υπουργοί. Αυτά, κύριε Πορτοκάλη, για μένα συγκροτούν το αδίκημα της εσχάτης προδοσίας. Για μιλήστε μου λίγο για το δεδικασμένο. Δηλαδή, τι θα μπορούσε να μπει στη διαδικασία Ελλάδα να χρησιμοποιήσει αυτό το δεδικασμένο και να πει ότι με βάση αυτόν τον νόμο, αυτό το δεδικασμένο, εγώ δεν μπαίνω στο μνημόνιο. Βεβαίως δεν μπαίνω στο μνημόνιο, μπαίνω σε διαπραγμάτευση, σε αναδιαπραγμάτευση του χρέους. Είναι δεδομένα τα οικονομικά στοιχεία της χώρας, τα γνωρίζουν και οι Ευρωπαίοι, τα γνωρίζουν όλοι και βάσει αυτών των στοιχείων των οικονομικών μπορούσε η χώρα να τεθεί σε μια διαδικασία αποπληρωμής του χρέους μακροπρόθεσμα με πολύ μικρότερο επιτόκιο από αυτό το οποίο της επευλήθη, διότι ήταν αυτά τα επιτόκια τοκογλυφικά και κάτω από την επίφαση ή την δικαιολογία ότι οι αγορές και οι αγορές και οι αγορές, ενώ από πίσω ήταν οι Ευρωπαίοι τραπεζίτες και οι τοκογλύφοι, θέλαν να ξεζουμίσουν την Ελλάδα, θέλαν να αγοράσουν τον εθνικό πλούτο της χώρας σε τιμή εξευτελιστική, θέλαν να πάρουν τη δημόσια περιουσία όπως αυτή τη στιγμή πράττει η κυβέρνηση και αυτό συγκροτεί το αδίκημα και στοιχειοθετεί το αδίκημα της εσχάτης προδοσίας, το να ξεπουλήσεις την εθνική περιουσία, την δημόσια περιουσία σε τιμές οι οποίες αυτή τη στιγμή, ξέρετε, είναι εξευτελιστικές. Δεν ξεπουλάει ο Σαμαράς ούτε ο Βενιζέλος την περιουσία του μπαμπά του, της γιαγιάς του και του παππού του. Διαπραγματεύεται την περιουσία του ελληνικού λαού. Εμείς δεν θα το επιτρέψουμε. Και σας λέγω κάτι και κρατήστε το. Για μας δεν υπάρχει παραγραφή. Τίποτα δεν παραγράφεται. Ό,τι έγκλημα διεπράχθη από το 1974 μέχρι και σήμερα που μιλάμε θα λογοδοτήσουν αυτοί οι οποίοι το διέπραξαν. Να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Και λένε ότι το Σύνταγμα προβλέπει και οι νόμοι προβλέπουν κτλ. Και σας λέγω κι εγώ ότι με ένα νόμο σε μία νύχτα εμείς θα ακυρώσουμε όλα αυτά τις αποφάσεις τις οποίες έχουν πάρει και θα καθίσουν στο εδόλιο του κατηγορουμένου. Και εμείς, κύριε Πορτοκάλη, θέλω να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Η Ελλάδα είναι σε πολύ κρίσιμο σημείο, σε πολύ κρίσιμη καμπή είναι η χώρα. Σε εθνική καταστροφή βρίσκεται η χώρα. Εμείς δεν θα τους πάμε στα κελιά VIP όπως είναι ο Τσοχατζόπουλος για να περνάει καλά, να τον ταΐζουμε και να κάνει θέατρο στα δικαστήρια. Εάν και εφόσον αποδειχθεί ότι οι άνθρωποι αυτοί διέπραξαν το αδίκημα της εσχάτης προδοσίας, ο ποινικός κώδικας της χώρας προβλέπει την ποινή. Το γουδί 2 θα πρέπει να δουλέψει, κύριε Πορτοκάλη. Ξεκάθαρα πράγματα. Πολύ σκληρό σας ακούω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η Ελλάδα πρέπει να ζήσει. Εμένα, κύριε Πορτοκάλη, με ενδιαφέρει η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός. Εάν κάποιοι έπαιξαν με την Ελλάδα, έπαιξαν με τον ελληνικό λαό, είτε γιατί λεγόντουσαν Παπανδρέου, είτε γιατί λεγόντουσαν Καραμαλίδες ή οτιδήποτε άλλο, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Εάν διέπραξαν αδικήματα σε βάρος του ελληνικού λαού και δει το αδίκημα της εσχάτης προδοσίας, θα πρέπει να λογοδοτήσουν. Μάλιστα. Επιτρέψτε μου ένα διάλογο για διαφημίσεις. Βεβαίως. Κυρίες και κύριοι, διαφημίσεις σε λίγα λεπτά και πάλι πίσω κοντά σας. Να είμαστε και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι, στην εκπομπή Οικονομικές Διαδρομές. Μαζί μας ο πρόεδρος του κόμματος Νέα Ελλάδα, ο κύριος Ηλίας Μαρκόπουλος. Ο κύριος Ηλίας Μαρκόπουλος είναι δικηγόρος και οικονομολόγος στο επάγγελμα. Θεωρώ ότι κάναμε μια χρήσιμη και ενδιαφέρουσα συζήτηση στο πρώτο ημίωρο. Ας συνεχίσουμε λοιπόν. Θα θέσουμε κάποια ερωτήματα στη συνέχεια στον κύριο Μαρκόπουλο, στη συνέχεια αυτών που μας είπε. Τον ακούμε λίγο σκληρό και λίγο απόλυτος εκφράζεται, αλλά καμιά φορά, ξέρετε, το να μιλάς για το άσπρο και το μαύρο χρειάζεται, γιατί όλες αυτές οι αποχρώσεις του γκρίζου που ζούμε σήμερα, αν δεν ξέρεις και να τις υιοθετήσεις, σε αποπροσανατολίζουν. Ίσως να είναι και καλό καμιά φορά να λέμε τα πράγματα και λίγο πιο απόλυτα. Για να δούμε. Είπατε ότι εάν χρειαστεί, εάν καταφέρετε και έχετε μια σχετική εξουσία ή μια πραγματική ή μια απόλυτη εξουσία,
Δεν παραγράφετε τίποτα στο μυαλό σας για αυτά που έχουν γίνει. Όχι στο μυαλό μου. Δεν παραγράφεται τίποτα στη συνείδηση του ελληνικού λαού. Δεν παραγράφεται κανένα δίκημα που διεπράχθη από το 1974 μέχρι και σήμερα σε βάρος του λαού και σε βάρος της πατρίδας. Πολύ ωραία. Όποιος το διέπραξε. Είπατε πολύ χαρακτηριστικά ότι είστε με την Ευρώπη. Γιατί θέλω να μιλήσουμε λίγο για εξωτερική πολιτική. Μάλιστα. Είπατε ότι είστε με την Ευρώπη, αλλά όχι με αυτήν την Ευρώπη. Έτσι. Όχι με τη σκληρή Ευρώπη. Όχι με αυτή που βάζει τα χέρια στο λαιμό του Έλληνα πολίτη και προσπαθεί να τον πνίξει. Είστε με την Ευρώπη της αλληλεγγύης, με την Ευρώπη που οραματίστηκαν παλαιότερα. Κατανοητό. Είπατε δε ότι όσον αφορά το μνημόνιο και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, θα αξιοποιήσετε τον νόμο και με την αξιοποίηση του νόμου του διεθνή δεν θα αφήνατε αυτό να γίνει. Το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο. Και αφού τα καταφέρετε βλέποντας ότι το καθάριστο εθνικό προϊόν μπορούσε και να συντηρεί τους Έλληνες, Έτσι. αλλά και να προχωράει σε κάποια αποπληρωμή δόσεων, Να αποπληρώνει σταδιακά. θα εξασφαλίζετε πρώτα την επιβίωση του ελληνικού λαού και στη συνέχεια θα προχωρούσετε. Ακριβώς έτσι. Τα θέματα που θέλω να κουβεντιάσουμε είναι 4 στη συνέχεια, μακάρι να προλάβουμε. Το ένα το θέμα είναι εξωτερική πολιτική. Ναι. Το δεύτερο το θέμα είναι το μεταναστευτικό. Το τρίτο το θέμα δημογραφικό. Αλλά θέλω να μου πείτε ως τέταρτο θέμα τι θα κάνατε εσείς εάν αν είχατε την ηγεσία με αυτόν τον δημόσιο τομέα, ο οποίος έτσι όπως μας παρουσιάζεται μας φαντάζει βάρος. Και ο οποίος δεν είναι και τόσο ενεργητικός. Υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν από το πρωί στο βράδυ και είναι απαραίτητοι και χρήσιμοι, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που δεν δουλεύουν από το πρωί στο βράδυ. Και υπάρχουν άνθρωποι που παίρνουν πολύ μεγαλύτερους μισθούς από τον ιδιωτικό τομέα και οι οποίοι, παρότι σήμερα έχει συρρικνωθεί και πάλι σε καλύτερη θέση από πάρα πολλούς στον ιδιωτικό τομέα, και ακόμα δεν έχουν μπει στη διαδικασία να κατανοήσουν τι έλεγε στην Ελλάδα και κατά συνέπεια και σε αυτούς, και δεν μπαίνουν και στη διαδικασία να δουλέψουν παραπάνω. Μάλιστα. Αυτά είναι θέματα που πρέπει να το δούμε. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από την εξωτερική πολιτική. Η Ελλάδα έχει δυτικό προσανατολισμό. Θέλετε να ξεκινήσουμε από το τελευταίο ερώτημα που κάνατε. Μια χαρά. Που είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Μια χαρά, σας ακούμε. Κοιτάξτε, εμείς πιστεύουμε ότι πράγματι ο δημόσιος τομέας στην Ελλάδα είναι υπερβολικά διωγγωμένος. Οι πελατειακές σχέσεις που ίσχυσαν από το 1974 μέχρι και σήμερα έφεραν έναν διωγγωμένο, έναν δυσκίνητο δημόσιο τομέα, ο οποίος το μόνο που δεν υπηρετούσε ήταν τις ανάγκες που έχει η χώρα και τις ανάγκες που έχει ο ελληνικός λαός. Εμείς μιλάμε ότι θέλουμε έναν δημόσιο τομέα σε μέγεθος και σε αριθμό τέτοιον και τόσο που να μπορεί σήμερα σε μια ηλεκτρονική εποχή, σε μια εποχή υψηλής τεχνολογίας, να εξυπηρετεί τις ανάγκες που έχει η χώρα και που έχει ο Έλληνας πολίτης. Εμείς θέλουμε ένα κράτος στην υπηρεσία του Έλληνα πολίτη, στην υπηρεσία της χώρας. Δεν θα διστάζατε να απολύσετε κόσμο? Η απάντησή μου νομίζω είναι σαφής. Η απάντησή μου είναι σαφής. Ωραία. Εξωτερική πολιτική τώρα. Ναι. Η Ελλάδα έχει δυτικό προσανατολισμό. Ναι. Αλλά η Ελλάδα έχει και κάτι άλλο. Και εγώ το ξέρω πάρα πολύ καλά γιατί το ζω. Το ζω και στο σπίτι μου, το ζω και στις επαφές μου. Έχει μια αδελφή χώρα, την οποία φαντάζομαι ότι όχι μόνο δεν αξιοποιεί, την οποία την έχει απογοητεύσει πάρα πολλές φορές με τις συμπεριφορές στην υψηλή πολιτική. Ενώ όσον αφορά τις σχέσεις των λαών μεταξύ μας είναι φανταστικές, ενώ όσον αφορά τις σχέσεις των εκκλησιών μας είναι άριστες, όσον αφορά τις σχέσεις σε επίπεδο υψηλής πολιτικής, η μία απογοήτευση πίσω από την άλλη. Και το κακό δεν είναι ότι η απογοήτευση έρχεται σε θέματα που φανταζόντουσαν ότι μπορούν να συμβούν, είτε σε υποσχέσεις ελληνικής πολιτικής, αν ξεκινήσουμε τον Μπουργκάζ Αλεξανδρούπολη, αν πάμε στη διαδικασία του South Stream και αν πάμε σε διάφορα άλλα πράγματα που ποτέ δεν γίνανε, αν πάμε στη ΔΕΠΑ, που ποτέ δεν γίνανε. Τι σημαίνει για μας αυτή η χώρα? Είναι μια χώρα που έχει πραγματική οικονομία, δεν έχει πλασματική οικονομία. Έχει 1.375.000.000 ευρώ ΑΕΠ, αλλά το δικό του ΑΕΠ θαρώ ότι μπορεί να είναι πολύ καλύτερο από τα 15 τρισεκατομμύρια ευρώ ΑΕΠ της Ευρώπης, διότι στην Ευρώπη έχει πολύ πλασματικό χρήμα. Μάλιστα. Το δικό της ΑΕΠ είναι καθαρό, είναι πραγματική οικονομία, βασίζεται σε πραγματικές βάσεις της Ευρώπης, της Αμερικής και άλλων χωρών. Έχει μέσα πολύ λογιστικό χρήμα. Χρηματιστηριακό πολύ χρήμα. Πλασματικό χρήμα. Πλασματικό, χρηματιστηριακό χρήμα. Ναι. Εκεί είναι πραγματική οικονομία. Μάλιστα. Και αυτοί οι άνθρωποι θα μπορούσαν με μία απλή κίνηση, αν εμείς καταργούσαμε για παράδειγμα τη βίζα, αντί για 1 εκατομμύριο τουρίστες, και περιμένουμε πολύ περισσότερους τώρα που θα έρθουν, έρχονταν 5. Τι σημαίνει 5 εκατομμύρια τουρίστες? Επειδή είστε οικονομολόγος, σας τα πω. 5 εκατομμύρια τουρίστες, εάν ερχόντουσαν στην Ελλάδα τη Ρωσική Ομοσπονδία, σημαίνει 5 δισεκατομμύρια ευρώ σε πρώτο νούμερο. Και αν βάλουμε και τον εσωτερικό πολλαπλασιαστή, σημαίνει συμβολή στο ΕΠΑ από 15 έως 20 δισεκατομμύρια ευρώ.
περίπου τη σωτηρίας της Ελλάδας. Και εμείς, η ελληνική πολιτική δεν έχει καν την ικανότητα να πει, ενώ δίνει συνθήκες σαν και το δικαίωμα, άρθρο 9 παράγραφος 2, ότι μπορεί μια χώρα μονομερός για ύψιστο λόγο να άρει τη συνθήκη του Σέγγεν και να μπορέσει να μην θεωρεί βίζες για κάποιο χρονικό διάστημα και όλο το χρονικό διάστημα. Δεν μπορώ να το καταλάβω γιατί δεν το κάνουμε. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να είχαμε προχωρήσει τη ΔΕΠΑ και να μην αφήναμε την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανταγωνισμού να είναι τόσο σκληρή απέναντι σε κάτι που αυτοί μας απαιτούν να κάνουμε, τις ιδιωτικοποιήσεις, και να είχαμε πολύ καλύτερες σχέσεις. Δεν νιώθω το κάναμε. Το δικό σας κόμμα θα βλέπε μονομερός στο δυτικό προσανατολισμό ή θα μπορούσε να αξιοποιήσει ό,τι δίνει το διεθνές γεωπολιτικό παιχνίδι προς χάρη της Ελλάδας? Το δικό μας κόμμα θα αξιοποιούσε και θα αξιοποιήσει ό,τι δίνει το διεθνές γεωπολιτικό παιχνίδι και το οικονομικό υπέρ της Ελλάδας και υπέρ του ελληνικού λαού. Εγώ συμφωνώ και δεν σας κρύβω, αυτές είναι οι απόψεις τις οποίες εσείς εκφράζετε, είναι και οι απόψεις της Νέας Ελλάδας. Έτσι βλέπουμε και εμείς τα πράγματα και νομίζω αυτό δείχνει την ανικανότητα των Ελλήνων πολιτικών αυτή τη στιγμή. Δείχνει ότι οι Έλληνες πολιτικοί δεν έχουν όχι μόνο ικανότητα, είναι και επικίνδυνοι για τον τόπο, αλλά και πέραν όλων αυτών είναι εντολοδόχοι ξένων συμφερόντων. Λειτουργούν κάτω από εντολές. Εξυπηρετούν ξένα συμφέροντα. Ξένα κέντρα εξουσίας τους δίνουν εντολές. Να το ολοκληρώσω και να το προχωρήσω. Όσον αφορά τον ηγέτη στο φυσικό αέριο, που είναι η Gazprom, η οποία αυτή τη στιγμή διοχετεύει από τη μία πλευρά, από το βόρειο ρεύμα, 60 δισεκατομμύρια κυβικά αερίου, τα οποία πάνε πιο πολύ στην Γερμανία ετησίως, και από το νότιο ρεύμα, το νότιο ρεύμα δεν ήρθε σε λειτουργία, αλλά όταν θα λειτουργήσει, εξυπηρετεί τώρα κάπως αλλιώς η Ευρώπη νότια, θα έδινε άλλα 63 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα αερίου. Σκεφτείτε ότι όλος αυτός ο ΤΑΠ για τον οποίο γίνεται ο λόγος είναι 16 δισεκατομμύρια κυβικά αερίου, τα οποία 6 δισεκατομμύρια κυβικά θα πάνε στην Τουρκία, 9 δισεκατομμύρια τουλάχιστον χρειάζεται μέρος σε αυτόν η Ιταλία και δεν ξέρω θα μείνει στην Ελλάδα. Όλο αυτό το success story με τον ΤΑΠ σε ένα κοίτασμα το οποίο είναι 6 χιλιόμετρα στη γη, τα οποία η BP ακόμα δεν τα ανακάλυψε και δεν ξέρουν πότε θα μπορέσει να τα βγάλει, δεν τα εξόριξε, δεν ξέρουν πότε θα τα εξορίξει. Είναι ένα success story. Ναι, ακριβώς. Εκείνο που δεν μπορώ να καταλάβω, κύριε Μαρκόπουλε, και σας το ρωτώ, και δώστε μου μια εξήγηση, εγώ δεν μπορώ να την κατανοήσω, είναι πώς είναι δυνατόν όταν η Gazprom μπορεί και κλείνει συμφωνία με την Eni στην Ιταλία, με την EDF στη Γαλλία, με τη Wintershall στην Γερμανία, οι οποίες είναι μεγάλες εταιρείες ανάλογα με τη δικιά μας ΔΕΠΑ, και δεν είναι αμαρτία. Πώς είναι περίπου αμαρτία οποιαδήποτε συμφωνία γίνεται για το South Stream ή κάτι άλλο από την ελληνική κυβέρνηση να είναι αμαρτία και να ξεσηκώνεται όλος ο κόσμος για να το σταματήσει? Κοιτάξτε, δεν μπορώ να το κατανοήσω, ειλικρινά. Ακούστε, κοιτάξτε, στην Ελλάδα, σας είπα και θα το επαναλάβω και ίσως γίνομαι κουραστικός, από το 1974 και μετά οι Έλληνες πολιτικοί είναι ασπόνδυλοι. Το γνωρίζουν οι Ευρωπαίοι. Το γνωρίζουν οι ξένοι ηγέτες αυτό. Όταν πάνε να συζητήσουν, αυτό το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να κατοχυρώσουν την καρέκλα και τα αξιώματά τους. Είναι έτοιμοι και το απέδειξαν στην πράξη να παραδώσουν τα πάντα προκειμένου να κρατήσουν τις καρέκλες τους και τα αξιώματά τους. Αυτά που περιγράψατε είναι ακριβώς όπως τα περιγράψατε, τα επιβεβαιώνω και εγώ. Θα μπορούσε η χώρα να παίξει σημαντικό ρόλο στον τεκτενόμενο χάρτη τον ενεργειακό αυτή τη στιγμή στην ευρύτερη περιοχή, όμως οι Έλληνες πολιτικοί δεν είναι αυτού του βεληνικούς, δεν είναι αυτής της προσωπικότητας που μπορούν να πάρουν τέτοιες αποφάσεις και να προχωρήσουν αυτά τα θέματα. Τα είδατε τι είχε συμβεί και επί Κώστα Καραμαλή τα προηγούμενα χρόνια. Και επί Καραμαλή και επί Παπανδρέου και επί Σαμαρά. Βλέπετε ότι τίποτα από όλα αυτά δεν προχωράει ουσιαστικά. Όλα παίζονται στο παιχνίδι το επικοινωνιακό και μόνον. Θέλουν αυτή τη στιγμή να στρέψουν, να αποπροσανατολίσουν τον ελληνικό λαό από τα τρομακτικά προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει, δίνοντάς του φρούδες ελπίδες ότι κοιτάξτε, πετύχαμε αυτό, πετύχαμε εκείνο, πετύχαμε το άλλο, ζήσε μάι να φας τριφύλι και όλα θα πάνε καλά ύστερα από κάποιες δεκαετίες. Αυτή είναι η κατάσταση. Δεν υπάρχει φως στο τούνελ, λένε ψέματα. Μια ζωή από το 1974 και μετά λένε ψέματα. Δεν έχουν το θάρρος να κοιτάξουν τον Έλληνα πολίτη στα μάτια και να του πούνε την πραγματικότητα και την αλήθεια. Και όχι μόνο τον Έλληνα πολίτη, αλλά κανέναν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γι' αυτό και οδηγούν τη χώρα σε αδιέξοδα, δεν μπορούν να κάνουν σωστές και σοβαρές διαπραγματεύσεις και δεν είναι σοβαροί διαπραγματευτές. Γνωρίζετε ότι τα ξένα κράτη, οι ξένες κυβερνήσεις δεν λειτουργούν όπως λειτουργούν οι δικοί μας. Γι' αυτόν τον λόγο και δεν τους λαμβάνουν υπόψη τους, κύριε Πορτοκάλη.
Και δεν μπορεί καμία συμφωνία να καταλήξει σωστά υπέρ του συμφέροντος της Ελλάδας και του ελληνικού λαού. Και όπως είπατε, θα δούμε αν από αυτή όλη την ιστορία θα μείνει κάτι και για την Ελλάδα, που εγώ, όσο δεν σας κρύβω, πιστεύω δεν θα μείνει απολύτως τίποτα. Θα πάρουμε το ΦΠΑ όταν αγοράσουμε τις σωλήνες. Αν είναι δυνατόν. Ή θα εργαστούν κάποιοι εργαζόμενοι όταν θα υπάρξει η διαδικασία του αγωγού κτλ. Εγώ προσπάθησα να εξηγήσω το εξής, ότι μια αξιοποίηση καλών σχέσεων, παρότι έχουμε δυτικό προσανατολισμό, αυτόν είχαμε χρόνια, αφού η Ρωσική Ομοσπονδία δεν έχει πρόβλημα, όταν υπόσχεσαι 5 πράγματα, απλά να τα κάνεις. Έτσι είναι. 5 εκατομμύρια τουρίστες σημαίνουν ουσιαστικά συμβολή στο ΕΠ κοντά στα 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Και μπορώ να το εξηγήσω ανα πάσα στιγμή. Και αν δεν είναι 20 δισεκατομμύρια από το πολλαπλασιαστή, να είναι 15 δισεκατομμύρια. Είναι σημαντικά τα νούμερα που αναφέρετε. Είναι σημαντικά. Ναι. Αυτό μετά στη συνέχεια σημαίνει φοβερές εξαγωγές ελληνικών τροφίμων, πρωτογενή τομέα προς τη Ρωσική Ομοσπονδία. Γιατί οι τουρίστες που έρχονται εδώ πηγαίνουν εκεί και ζητάνε ελληνικά προϊόντα. Σήμερα η χώρα με τη μεγαλύτερη άνοδο σε εισαγόμενα ελληνικά προϊόντα είναι η Ρωσική Ομοσπονδία. Είναι τρίτες χώρες και πιο πολύ η Ρωσική Ομοσπονδία. Μάλιστα. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει να αξιοποιηθεί. Ναι, βεβαίως. Συμπληρώνεται κάτι άλλο για την εξωτερική πολιτική. Έχετε να πείτε κάτι άλλο για την εξωτερική πολιτική? Κοιτάξτε, η εξωτερική πολιτική στην Ελλάδα ξέρετε ότι έχει πάρα πολλά προβλήματα. Έχουμε στη Μακεδονία το θέμα των Σκοπίων, έχουμε το Κυπριακό, έχουμε τις γκρίζες ζώνες με την Τουρκία, έχουμε την ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Τουρκία θέλει να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς είμαστε μέχρι σήμερα θερμοί υποστηρικτές αυτής της προσπάθειας. Ενώ, δεν σας λέω εμείς, εννοώ οι ελληνικές κυβερνήσεις, ενώ εμείς έχουμε τελείως διαφορετική θέση και στάση, λέμε όχι στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της Τουρκίας, όχι στην ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μας χωρίζουν πολλά. Δεν μπορεί ποτέ η Τουρκία να υπάρξει ένας σοβαρός, συνεπής και αξιόπιστος εταίρος μέσα σε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μόνο προβλήματα μπορεί να δημιουργήσει. Επειδή δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο, θα ήθελα να μας πείτε λίγο την άποψη για το μεταναστευτικό, το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε. Κοιτάξτε, και εμείς, όπως και σωστά προηγουμένως παρατηρήσατε, σε όλα τα θέματα έχουμε θέσεις καθαρές. Μπορεί να φαίνονται σκληρές. Στο μεταναστευτικό, εμείς λέμε επαναπροώθηση όλων των μεταναστών στις χώρες προέλευσής τους. Η Ελλάδα πρέπει να κρατήσει αριθμό μεταναστών αυτών που έχει ανάγκη η οικονομία και είναι απαραίτητη για τη λειτουργία της οικονομίας και μόνο. Οι άλλοι όλοι πρέπει να επαναπροωθηθούν στις χώρες προέλευσής τους. Αν αυτό δεν το δεχθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί υπάρχει η δυνατότητα μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και με κάλυψη όλων των εξόδων οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι ψάχνουν να βρουν την τύχη τους και ψάχνουν και αυτοί να ζήσουν, να επαναπροωθηθούν στις χώρες τους, εμείς είμαστε αποφασισμένοι να τους χορηγήσουμε έγγραφα ταξιδιωτικά διάρκειας 24 ή 48 ωρών και να τους προωθήσουμε στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί που θέλουν να τους φιλοξενήσουν. Στην κυρία Μέρκελ, στον κύριο Ολάντ και όπου αλλού, τους βλέπουν να τρελαίνονται και όπου αλλού θέλουν. Γιατί θα σας πω κάτι, κύριε Πορτοκάλη. Εάν σκεφτούμε σοβαρά το μεταναστευτικό και οι διαστάσεις τις οποίες έχει πάρει σήμερα, σε σχέση με το δημογραφικό, μιλάμε ότι το μεταναστευτικό αποτελεί τον υπαριθμό ένα εφιάλτη και το δημογραφικό αποτελεί τον κατήφορο της ελληνικής κοινωνίας. Ξέρετε ότι από την απογραφή του 2001 στην απογραφή του 2011 έχουμε μια μείωση των Ελλήνων κατά 250.000. Όταν την περίοδο αυτή και την προηγούμενη δεκαετία στην Ελλάδα έχουν εγκατασταθεί περισσότερα κατά τις εκτιμήσεις της δικές μας από 3 εκατομμύρια μετανάστες, λαθρομετανάστες. Αντιλαμβάνεστε πόσο εκρηκτικά είναι τα πράγματα και πόσο εκρηκτική είναι η παραμονή των ανθρώπων αυτών στη χώρα μας. Υπάρχει μελέτη συγκεκριμένη, την οποία την κάνει επιτελείο δικό μας, που λέει ότι σε 15 χρόνια από σήμερα, εάν συνεχιστούν αυτοί οι ρυθμοί και στο μεταναστευτικό και στο δημογραφικό, οι Έλληνες θα αποτελούν μειοψηφία στον τόπο τους. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Μαρκόπουλο. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Πορτοκάλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε στη διάθεσή σας. Όταν βρισκόμαστε εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, θα χαιρόμαστε ιδιαίτερα να είμαστε κοντά σας, να επικοινωνούμε με τους φίλους τηλεθεατές και να κάνουμε τέτοιες πολύ ωραίες παραγωγικές κουβέντες και να λέμε τις απόψεις μας, γιατί πρέπει ο ελληνικός λαός να γίνει κοινωνός και γνώστης της νέας αυτής πολιτικής θέσης, της νέας αυτής πολιτικής πρότασης, του νέου αυτού πολιτικού κόμματος που λέγεται Νέα Ελλάδα.
Το οποίο, όπως σας είπα, αν μου επιτρέπετε, δεν είναι απλά ένα πολιτικό κόμμα. Είναι το όραμα, είναι η ελπίδα του ελληνικού λαού και όλων των Ελλήνων. Ευχαριστούμε, κύριε Μαρκόπουλε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που είστε κοντά μας. Να είστε καλά. Γεια σας.